γίνεται? Αφού ο Δίας ανέλπιστα μου δίνει να δω στεριά και μπόρεσα να φτάσω εδώ μέσα από τόσα κύματα, δεν βλέπω μέρος πουθενά να καταφύγω που να με βγάλει από την αφρισμένη θάλασσα. Έξω μονάχα βράχοι μητεροί και γύρω τους βρυχάται το κύμα πολυτάραχο. Λίος και κατακόρυφος αναδρομίζει τείχος πέτρινος. Δεν γίνεται να στηριχτείς τα πόδια και να σταθείς για να ξεφύγεις το κακό. Κι όπως ακόμη μες στα φρένα και το νου του ανακοινούσε τέτοιες σκέψεις, μεγάλο κύμα τον παρέσυρε, τον έριξε στα βράχια της ακτής. Τότε τις σάρκες του θα ξέσκιζε, τα κόκαλά του θα συντρίβονταν, αν η θεά, η Αθηνά, η γλαυκομάτα δεν έδινε τη φώτισή της. Κατόρθωσε να αναδυθεί από το κύμα που έσπαζε στη στεριά. Έστριψε προς τα έξω και λοξά κολύμπησε, κοιτάζοντας μη χάσει τη στεριά από τα μάτια του. Μήπως και βρει κάπως απάνεμο ακρογιάλι ή και λιμάνι αυτής της θάλασσας. Πατέρα, δεν με ετοιμάζεις ένα υψηλό αμάξι καλότροχο, τα ολόλαμπρα φορέματα να πάρω που κάθοντέ μου ακάθαρτα να πλύνω στο ποτάμι? Και σένα πρέπει, όπου έξοχος τους πρώτους μέσα υπάρχεις, εις τες βουλές να κάθεσαι με ενδύματα καθάρια. Και 5 έχεις στο σπίτι σου ιούς αγαπημένους, 2 νυμφευμένους και άλλους 3 καμαρωμένα αγόρια. Ευθύς επρόσταξε τους δούλους και υπακούσαν. Θαυμάζω σω σε βλέπω. Βασίλισσα, ελεήσουμε, ότι ύστερα από μύρια πάθη σε πρώτην απαντώ. Ότι άνθρωπο κανέναν από όσους έχει τούτη γη και χώρα δεν γνωρίζω. Την πόλη δείξε μου και δώσ' να σκεπαστώ ένα ράκι και σένα δώσουν οι θεοί τα όσα η ψυχή σου θέλει. Ότι δεν είναι εις τη ζωή λαμπρότερη ευτυχία παρά αν το σπίτι κυβερνούν με μια και μόνη γνώμη ο άντρας με τη σύντροφο. Την πόλη τούτη και την γην η Θέακες κρατούσι. Κι εγώ είμαι του γενναιόκαρδου η κόρη του Αλκινόου. Και οι Θέακες οι δυνατοί σε εκείνον κρέμονται όλοι. Σταθείτε εδώ, θεράπαινες, γιατί είδατε έναν άνδρα που φεύγετε. Κάποιος εχθρός φοβήστε ότι είναι τούτος. Άνδρας δεν είναι φοβερός, ούτε ποτέ θα υπάρχει να έρθει να φέρει πόλεμον στη χώρα των Φεάκων. Ότι είμεστε αγαπητοί πολύ των αθανάτων.